Coração interessado, papel Abraham, voz da Nikito. Eu sou uma viola de la puta. Tu cantas contigo. Stop! Estou aí. Vamos aqui da câmera. Cuidado. Gosto do velho da cima, tá? Problematic tora chiri. Oh, não sei, mano. Tem que ter. Oh, o gostinho de mal que me lê. Τι ματάκια πετάξαμε απόξε σήμερα. Τι ογίτες είναι αυτές που πετέχουν εδώ πέρα.
Τι δασμό θα φτιάξουμε, Η μάχη ανάμεσα στο καλό και το κακό φαίνεται να είναι υπέρ του καλού ως στιγμής. Αλλά το life motiv, όπως λέει και η Μαρτινέου, του κακού είναι πολύ στιβαρή. Σαν τα χείλια του φίλου μας του Κώστα του Καραγιώδη. Και μπορεί να αντισταθεί και να ανέβει αυτό το βουνό που ονομάζεται τόσο μεγάλο. Σκυλόδοντο, όπως τη βάσο και είναι hard rock. Ό,τι ξέρουμε. Και το καρούμπαλο του καλού πρέπει να φουσκώσει όπως το καρούμπαλο της Άννας και να γίνει ένα μικρό break για να πέσει ο Μητσούκος, ένα μικρό break. Έλα. εσύ αναζωογονήσεις. Δεν τέλειωσε η μάχη του κακού. Δεν τέλειωσε. Έλα, Μητσούκος, έλα, μια να τα πεις πρώτα.